Τίτλος: Το θαύμα της νύχτας των Χριστουγέννων. Οδηγίες χρήσης. Στο αριστερό μέρος της οθόνης σύρατε προς τα κάτω για να ακούσετε την ακουστική περιγραφή. Φωτεινή χαμογέλα στην παλαψίλα. Στο δεξιό μέρος της οθόνης σύρατε προς τα κάτω για να ακούσετε την ηχητική αφήγηση. Αστεράκια και μπαλαρίνες. Σύρατε προς τα αριστερά για την επόμενη σελίδα. Πατήστε το κουμπί στο κάτω μέρος για το παράθυρο του κειμένου. Το ταξίδι μας είναι μεγάλο. Σύρατε δεξιά για την προηγούμενη σελίδα. Προωθητικό μήνυμα. Όλα τα χριστουγεννιάτικα στολίδια είναι λαμπερά και όμορφα, εκτός από έναν μικρό καπνοδοχοκαθαριστή. Κανείς δεν του δίνει σημασία. Όμως εκείνος δεν θα χάσει το θάρρος του. Στο σπίτι που θα βρεθεί, θα δείξει την αξία του και στο τέλος θα γίνει το σύμβολο και παράδειγμα για όλη την πόλη.